Συνοπτικός βίος του Αγίου Νικολάου. Ο Άγιος Νικόλαος, αρχιεπίσκοπος Μύρων της Λυκίας, ο Θαυματουργός, γεννήθηκε στα Πάταρα της Λυκίας, γύρω στα 250 μετά Χριστόν, από ευσεβείς και πλούσιους γονείς, οι οποίοι τον ανέθρεψαν εν παιδεία και νουθεσία Κυρίου. Πολύ νωρίς ο Κύριος κάλεσε κοντά του τους δύο γονείς του και ο ίδιος, έχοντας πάντοτε οδηγό τη ρίση του Ευαγγελίου, δότε ελεημοσύνην, μοίρασε την περιουσία του στους φτωχούς και αφοσιώθηκε ολοκληρωτικά στη λατρεία του τριαδικού Θεού. Κινούμενος ο Νικόλαος από ιερό πόθο, αποφάσισε να ταξιδέψει για να προσκυνήσει τους Αγίους τόπους. Καθώς έπλεε το πλοίο, άρχισαν να πνέουν σφοδρότατοι άνεμοι και ξέσπασε μεγάλη τρικυμία. Ο Νικόλαος προσευχήθηκε προς τον Κύριο και το θαύμα έγινε. Οι άνεμοι έπαυσαν και η θάλασσα αμέσως γαλήνεψε. Όμως κάποιος ναύτης που ήταν στο κατάρτι γλίστρισε και έπεσε στο κατάστρωμα νεκρός. Χάρη όμως στις θερμές προσευχές του Αγίου, ο ναύτης αναστήθηκε. Μετά το προσκύνημα στους Αγίους τόπους, επέστρεψε στα Πάταρα και ο Θεός τον αξίωσε να χειροτονιστεί πρεσβύτερος και μετά τον θάνατο του Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκίας να εκλεγεί Αρχιεπίσκοπος. Το 325 μετά Χριστόν λαμβάνει μέρος στην Αλφα Οικουμενική Σύνοδο που έγινε στην Νίκαια της Βυθινίας και καταπολεμά με θάρρος και τόλμη τις κακοδοξίες του Αρείου. Για την ενίσχυσή του εμφανίστηκε ο ίδιος ο Χριστός και του έδωσε Ευαγγέλιο και η Παναγία του χάρισε ομοφόριο. Όταν επέστρεψε από τη Σύνοδο, συνέχισε το ποιμαντικό του έργο μέχρι τα βαθιά γεράματα, οπότε και παρέδωσε το πνεύμα του στον Πανάγαθο Θεό το 330 μετά Χριστόν. Ο Κύριος τον τίμησε ιδιαίτερα και τον ανέδειξε ποταμό ιαμάτων και πηγή θαυμάτων. Ο Άγιος Νικόλαος είναι προστάτης των ναυτικών, των πενωμένων, των χειρών και ορφανών. Η Ορθόδοξη Εκκλησία μας τιμά την μνήμη του Αγίου Νικολάου στις 6 Δεκεμβρίου και την ανακομιδή των Ιερών Λειψάνων του στις 20 Μαΐου.